Δηλαδή, αν έχω δύο λεπτά, γιατί από ό,τι βλέπω υπάρχει μια ερώτηση. Δεν έχετε δώσει καμία πρόταση για την έλλειψη δανεισμού στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δεν έχετε πρόταση, βλέπω ένα θαυμαστικό, υποθέτω ότι ήταν ένα ερωτηματικό και σας βγήκε θαυμαστικό. Έτσι, Βαγγέλη. Λοιπόν, υπάρχουν δύο, επειδή είναι λίγο ασαφές το περιβάλλον, υπάρχουν δύο εκδοχές του συγκεκριμένου ερωτήματος. Το ζήτημα είναι πώς θα δοθούν δάνεια. Υποθέτω ότι δεν είναι αυτό το ερώτημα, αλλά τέλος πάντων για να δοθούν δάνεια στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις πρέπει να υπάρξει ρευστότητα. Πιστεύουμε ότι η λύση της νέας κρατικής τράπεζας, μιας νέας ΕΤΒΑ, ας πούμε, τύπου, είναι μερική λύση μόνο, γιατί θα πρέπει μακροπρόθεσμα δεν θα μπορεί να μοχλεύει ή θα μπορεί να μοχλεύει περιορισμένα τα χρήματά της, αλλά τέλος πάντων η λύση έχει να κάνει κυρίως με τη ρευστότητα και πού μπορεί να έρθει. Πιστεύω όμως, ή αν θέλετε διαβάζω από κάτω, γιατί σε σχέση με αυτά που ακούμε αυτές τις μέρες που χαρίζονται δάνεια και τα λοιπά στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, πιστεύω ότι το ερώτημα, το πραγματικό ερώτημα στην όλη ιστορία ήταν μια επιχείρηση χρωστάει και να της χαριστεί το δάνειο ή να διακανονιστεί το δάνειο, δεν ξέρω εγώ τι πάνω σε αυτήν την ιστορία. Λοιπόν, αυτό που υπάρχει μια θέση αρχής. Η θέση αρχής είναι ότι αυτό είναι ζήτημα το οποίο θα λυθεί σε εισαγωγικά την αγορά, δηλαδή από τους παίκτες της αγοράς. Γιατί? Να εξηγήσω γιατί μια κεντρική λύση η οποία λέει ότι ξέρω εγώ χαρίζονται αυτά τα δάνεια ή χαρίζονται τα δίνα δάνεια, ενέχει ένα τεράστιο πρόβλημα. Και το τεράστιο πρόβλημα έχει να κάνει με τη ρευστότητα των ιδίων των τραπεζών, γιατί οι τράπεζες αυτή τη στιγμή μπορεί να μην τα παίρνουν τα λεφτά, να μην εξυπηρετούν τα δάνεια, αλλά κάνουν ένα μικρό διακανονισμό ή δεν ξέρω εγώ τι, και αυτά τα χρήματα δεν γράφονται ως ζημίες και έτσι υπάρχει μικρότερη ανάγκη ανακεφαλαιοποίησης. Οτιδήποτε μπαίνει ως πραγματική ζημία, εγγράφεται ως ζημία στην τράπεζα, χτυπάει αλλού στην ανακεφαλαιοποίηση. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια κατάσταση που λέει ότι ανακεφαλαιοποιούνται οι τράπεζες, άρα θα πρέπει το κράτος ή ο EFSF ή όποιος βάλει λεφτά στην τράπεζα για κάθε 100.000 που χαρίζονται, σε εισαγωγικά χαρίζονται ή διακανονίζονται, θα πρέπει να τα βάλει μέσα στο τραπεζικό σύστημα. Να το πούμε έτσι απλά. Το οποίο σημαίνει ότι δεν είναι ένα πρόβλημα, δεν είναι ένα ζήτημα ενός νομοθετήματος που λέει ότι ξέρετε αυτά τα οποία έχουν αυτά και αυτά τα χαρακτηριστικά, και όχι μόνο τα επιχειρηματικά των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, αλλά και τα στεγαστικά. Έτσι. Γιατί θα χτυπήσουν κάπου αλλού. Γιατί οι τράπεζες δάνεια, δηλαδή τα δάνεια δίνουν από τα λεφτά που έρχονται, από τα χρεολύσια που πληρώνει κάποιος, αυτά ξαναγίνονται γενικά. Αυτή την περίοδο δεν πληρώνει κανένας τίποτα και το ξέρουμε. Και δεν εισπράττει κανένας τίποτα και το ξέρουμε. Δεν μιλάει ο Ευάγγελος για χάρισμα δανείων, μιλάει για χρηματοδότηση. Ναι, ο Βαγγέλης, βλέπω, συγγνώμη, τις άλλες απαντήσεις του, είναι αυτής της σχολής αρκετά διαδεδομένη, ότι έρχονται μέσα χρήματα, μας δανείζουν, πάνε για την ανακεφαλαιοποίηση υποτίθεται των τραπεζών και στην ουσία δεν περνάνε στην πραγματική αγορά. Αν είναι το συγκεκριμένο, κοιτάξτε, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Υπάρχει τα χρήματα της ανακεφαλαιοποίησης που μπαίνουν, είναι χρήματα που είναι κανονιστικά, δηλαδή είναι εποπτικά κεφάλαια. Υπάρχει η Βασιλεία 3, όπως τη λένε και τέτοια, λέει ότι θα πρέπει να έχει το 9 ή το 10% ότι έχουμε συμφωνήσει που να είναι τα ίδια κεφάλαια προς τα κεφάλαια τα οποία είναι εκτεθειμένα σε ρίσκο με παρανομαστή. Επομένως, αυτή τη στιγμή τα χρήματα τα οποία μπαίνουν για να μπορέσουν, που έρχονται και καλύπτουν την ανάγκη του 9% ή του 10% στη συγκεκριμένη περίπτωση που έχει αποφασίσει για την Ελλάδα η Τράπεζα της Ελλάδος, μπαίνουν μέσα στην τράπεζα και αυτά, εάν γίνουν δάνεια υψηλού ρίσκου, θα χρειαστούν και άλλα χρήματα για ανακεφαλαιοποίηση. Οπότε γίνονται δάνεια χαμηλού ρίσκου, δηλαδή πιθανώς, να το πούμε το ισοδύναμο που δεν γίνεται, πάνε και αγοράζουν γερμανικά ομόλογα, ας πούμε, ή δανείζουν τη ΔΕΗ και όχι εμένα που έχω τη μικρομεσαία επιχείρηση, επειδή είναι το ρίσκο της ΔΕΗ είναι το ρίσκο της χώρας. Αν θα σκάσει η χώρα, τότε θα σκάσει και η ΔΕΗ, ενώ εγώ μπορώ να φαλείρω αυτονόμως. Επομένως, για να μπορέσει να υπάρξει
αυτά τα χρήματα που μπαίνουν από τις τράπεζες δεν είναι χρήματα τα οποία προορίζονται για μένα και για τον Ευάγγελο. Έτσι. Αυτά είναι χρήματα τα οποία προορίζονται για τη σταθερότητα του τραπεζικού συστήματος. Με τους λόγους με τον τρόπο που έλεγα πριν, δηλαδή χαμηλός κίνδυνος. Επομένως χρειάζονται και άλλα χρήματα για να υπάρξει ρευστότητα και χρειάζεται και εμπιστοσύνη ανάμεσα στις τράπεζες για να υπάρξει διατραπεζικός δανεισμός και υπάρχει και εμπιστοσύνη ανάμεσα στους συναλλασσομένους για να ξαναυπάρξει credit στην αγορά μεταξύ επιχειρήσεων, για να υπάρχουν 40 μέρες αποπληρωμής κάποιο τιμολογίου και να μην χρειάζεται μπροστάντζα κτλ. Ναι, και μιλήσαμε και αρκετά στην αρχή για τα ζητήματα του περιβάλλοντος και της αλλαγής του περιβάλλοντος που βοηθάνε αυτό το θέμα. Ναι, πάντως η πρόταση, συγγνώμη, για την πρόταση, το ζήτημα είναι στις τράπεζες, γιατί ερχόμαστε και λέμε αν υπάρχει πρόταση και πού μπορεί να βρεθεί η πρόταση. Η πρόταση πρέπει κάποιος να γεννήσει λεφτά και να τα βγάλει από την κοιλιά του και να τα ρίξει στο τραπεζικό σύστημα. Λοιπόν, όποιος λέει ότι έχει πρόταση για αυτό το πράγμα, λέει ψέματα. Επί της ουσίας, ή πας και συζητάς με το Reichenbach και με την Ευρωπαϊκή Ένωση και προσπαθείς να βρεις έξτρα χρηματοδότηση για αυτό το πράγμα, και για αυτό το πράγμα προφανώς και είναι αυτό το πράγμα που συζητάμε, ότι ζητάμε έξτρα χρηματοδότηση των τραπεζών, έξτρα κεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Διαφορετικά δεν υπάρχουν. Δεν μπορούμε να γεννήσουμε τα χρήματα. Απλούστατα, αν τα γεννούσαμε πρώτα απ' όλα για τον εαυτό μας. Προφανώς έχει δίκιο όταν λέει ότι η χρηματοδότηση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, αν δεν υπάρξει, δεν θα υπάρξει. Μας αρέσει να είμαστε ακριβείς. Θέλουμε τουλάχιστον στις 6 να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση. Και με τον Ευάγγελο ή με όποιον θέλει μπορούμε να... Ευάγγελε, αν θέλεις μία σημείωση στο Facebook σε μένα, George J. Προκοπάκης, πολύ ευχαρίστω να το συνεχίσουμε, αλλά πάντως η λογική είναι επί της ουσίας ότι μπορώ να υποσχεθώ οτιδήποτε θέλεις για χρήματα τα οποία δεν έχω, και δεν μπορώ να σου υποσχεθώ ότι μπορώ να έχω χρήματα τα οποία πραγματικά χρηματένια χρήματα, όμως όχι της πλάκας, εάν δεν έχω πρόσβαση στον τρόπο που παράγονται αυτά τα χρήματα, που βγαίνουν στην παραγωγή ή στο σύστημα. Διαφορετικά συζητάμε για υποσχέσεις οι οποίες είναι τα χρήματα υπάρχουν ή οτιδήποτε τέτοιο ή νέα δανεικά. Λοιπόν, να κλείσω το επίσημο session θυμίζοντας ότι